Το Motomed Viva 1 είναι ένα ηλεκτρονικό ποδήλατο ενεργοπαθητικής κινησιοθεραπείας που δίνει τη δυνατότητα σε άτομα με κινητικά προβλήματα όπως παραπληγία, τετραπληγία, ημιπληγία, σκλήνηση κατά πλάκας, μυοπάθειες και εν γέννη παθήσεις του κεντρικού και περιφερειακού νευρικού συστήματος να βελτιώσουν την ευκαμψία των αρθρώσεων, να αυξήσουν τη μυϊκή τους δύναμη, να μειώσουν τη σπαστικότητα και να τονώσουν το κυκλοφορικό και πεπτικό του σύστημα. Για περισσότερο από 20 χρόνια, το Motomed Viva 1 χρησιμοποιείται από χιλιάδες χρήστες καθώς και από εκατοντάδες κέντρα αποκατάστασης παγκοσμίως. Τα μοναδικά συστήματα Smooth Drive και Servo Cycling System καθώς και το Spasm Control που διαθέτει το καθιστούν νούμερο 1 επιλογή. Μεταφέρεται και αποθηκεύεται πολύ εύκολα. Χορηγείται από τα ασφαλιστικά ταμεία. Αποκλειστική διάθεση για την Ελλάδα από την ΜΗ και Βεζίρης.